Γεια σας, γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κρυθαράκι με κιμά. Έτσι, γίνεται φανταστικό, γρήγορο φαγητό, μπορεί να ταΐσει μια οικογένεια. Δεν θα σας πει κανένας όχι, πιστέψτε με. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Ό,τι θέλετε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, ανάβουμε τη φωτιά μας, θα βάλουμε λάδι ίσα να καλύψουμε τον πάτο του τηγανιού, έτσι περίπου 100 γραμμάρια δηλαδή. Περιμένουμε να ζεσταθεί λιγάκι. Εδώ έχω 1 με 2 μεγάλα κρεμμύδια. Δύο-τρεις σκελίδες σκόρδο. Σε όσους δεν αρέσει μπορείτε να μην το βάλετε. Αφήνουμε να τσιγαριστεί. Εδώ έχω 450 γραμμάρια κιμά βόηο. Όσο τσιγαρίζονται τα κρεμμύδια θα ρίξουμε και το κιμά μας. Θα ανακατεύουμε καλά. Όσο τσιγαρίζεται ο κιμάς μας για να πιει όλα του τα υγρά, έτσι, θα κόψουμε λίγο μαϊντανό. Θα ανακατεύουμε. Γίνεται φανταστικό φαγητό, γρήγορο. Τα παιδιά το λατρεύουν. Θα ρίξουμε μια κουταλιά της σούπας πελτέ. Ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη. Ένα φλιτζάνι κρυθαράκι μέτριο. Καπνιστή πάπρικα. Μία κουταλιά της σούπας. Αλάτι. Πιπέρι. Ανακατεύουμε. Θέλουμε να τσιγαριστεί το κρυθαράκι με τα υπόλοιπα υλικά.
Θα βάλουμε ένα ποτήρι του κρασιού σάλτσα. Και θα βάλουμε και 3 ποτήρια, 3 φλιτζάνια ζεστό νερό. Ανακατεύουμε καλά. Και αφήνουμε να βράσει όσο λέει η πίσω πλευρά στη συσκευασία του κρυθαράκι. Μόλις το κρυθαράκι μας είναι έτοιμο, σβήνουμε τη φωτιά μας. Θα ρίξουμε ντοματίνια. Πέντε-10 ντοματίνια. Μαϊντανό, φρέσκο. Και τέλος θα ρίξουμε τυρί, έτσι, μία γραβιέρα, ένα τυρί, κάποιο τυρί που λιώνει. 150 με 200 γραμμάρια. Κλείνουμε με το καπάκι και το αφήνουμε για 5-10 λεπτά. Μετά από 5-10 λεπτά ξεκούραση, ανοίγουμε το καπάκι και εντάξει, τι να σας πω τώρα και τι να μου πείτε. Έχει δέσει, έχει λιώσει το τυρί, εντάξει. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Ως τότε, γεια και χαρά σας.